Πολλά. Να καλημερίσουμε τον κύριο Γιώργο Μαθιό εδώ που είναι διευθύνων σύμβουλος της DGA. Καλημέρα. Έχουμε αλλαγές στη Θεσσαλονίκη, έτσι? Ναι, έχουμε το κλείσιμο της αναλογικής μετάδοσης από τη Θεσσαλονίκη, Πέμπτη προς Παρασκευή το βράδυ. Αύριο το βράδυ, ξημερώματα της Παρασκευής, ναι. Τέρμα το αναλογικό σήμερα. Τέρμα το αναλογικό. Η Θεσσαλονίκη, ας το πούμε, ήταν μια ευνοημένη περιοχή της χώρας. Είχε την ευκαιρία να έχει 3 χρόνια παράλληλη μετάδοση. Ναι, οπότε είχαν την επιλογή κάτι. Βέβαια, η Θεσσαλονίκη ήταν και το πρώτη πόλη που είχε τηλεόραση ποτέ. Είχαμε ξεκινήσει από εκεί την ψηφιακή, αν θυμάστε, πριν από 3 χρόνια περίπου μετά τα Χριστούγεννα. Εδώ δεν μιλάμε για Θεσσαλονίκη. Διαβάζω εδώ τι είναι: Θεσσαλονίκη, Κιλκής, η Μαθία, Πιερία, Πέλα και ένα κομμάτι τη Χαλκιδικής. Ο Χορτιάτης είναι ένα κεντρικό, ένα μεγάλο κέντρο εκπομπής για τη Βόρεια Ελλάδα. Καλύπτει μια ευρύτατη πληθυσμιακή ομάδα, περίπου το 1,5 εκατομμύριο κόσμος. Άρα είναι η κατά βάση Θεσσαλονίκη, ας το πούμε, γιατί είναι η πολυμετέστερη πόλη. Αλλά όπως αυτοί λοιπόν που αύριο την Παρασκευή το πρωί θα δουν χιόνι διότι είχαν αναλογικό σήμα κτλ. Τι πρέπει να κάνουν? Αν δεν έχουν ψηφιακή τηλεόραση. Το γνωστό. Παίρνουμε αποκωδικοποιητή αν δεν θέλουμε να αλλάξουμε τηλεόραση. Εάν επιθυμούμε να αλλάξουμε συσκευή, παίρνουμε μια συσκευή με MP4 δέκτη. Εδώ δεν έχουν. Εδώ είχαμε μια επιλογή. Επειδή είχαμε και πάρει ένα κινητό μερικοί, ενώ κόπηκε το ένα, μπορούσαν να δουν. Εκεί δεν έχει, τέλος. Πολύ σωστά. Στη Θεσσαλονίκη αυτό είναι το βασικό κέντρο εκπομπής. Ο Χορτιάτης δεν υπάρχει εναλλακτικό. Το Φιλίππιο που είναι ένα μικρότερο κέντρο και καλύπτει την. Ας το πούμε, μια συγκεκριμένες περιοχές της Θεσσαλονίκης έχει κλείσει εδώ και 3 χρόνια. Οπότε είναι απλό από ό,τι θυμόμαστε, βέβαια εσείς μας τα έχετε διδάξει αυτά. Πας σε ένα μαγαζί, παίρνεις ένα αποκωδικοποιητή που δεν είναι και πολύ ακριβώς. Όχι, οι βασικοί αποκωδικοποιητές είναι γύρω στα 30 ευρώ. Ναι, το βάζεις εκεί πολύ εύκολα τη συνδεσμολογία, δεν χρειάζεται. Καλό είναι να μην έχουμε τεχνικούς, όχι γιατί δεν χρειάζεται, είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Υπάρχουν μια περιπτωσιολογία, το πούμε, της τάξης του 3-5% που θα έχουν κάποια προβλήματα, ίσως με την κεραία τους, ίσως με κάποιες εγκαταστάσεις. Αυτοί, αν δουν ότι με τον άλλο τρόπο δεν βλέπουν ή έχουν κάποια προβλήματα λήψης. Λοιπόν, έχουν κάνει στα μαγαζιά πάνω να έχουν αποκωδικοποιητές. Από όσο γνωρίζουμε, η αγορά είναι υπερπλήρης. Και φαντάζομαι θα έχουν προετοιμαστεί κιόλας οι περισσότεροι. Τελευταία στιγμή πάνε, Γιώργο. Σήμερα και σήμερα θα πάνε. Επειδή είναι 3 χρόνια η παράλληλη μετάδοση στη Θεσσαλονίκη. Όχι τίποτα άλλο, αλλά θα μπαίνουν και χωρίς εκπομπή. Δηλαδή, αν την Παρασκευή το πρωί δεν έχουν. Όσοι έχουν παλιά συσκευή. Όσοι έχουν παλιά συσκευή, την Παρασκευή το πρωί δεν θα σε δουν. Αυτό και μόνο είναι κίνητρο, είναι μεγαλύτερο κίνητρο αυτό. Απλά μια ιδιαιτερότητα στο Χορτιάτη πρέπει να την τονίσουμε για τους τηλεθεατές. Για πρώτη φορά αλλάζουμε τη συχνότητα της ψηφιακής εκπομπής στο κανάλι 25 πάει στο κανάλι 24. Αυτό είναι κάτι που θα συμβεί στο μέλλον, γιατί οι συχνότητες που παίξαμε στη μετάβαση ήταν μεταβατικές συχνότητες, δεν είναι τελικές. Αυτό είναι η τηλεόραση μόνη του, το βρίσκει. Κάποιες τηλεόρασεις το δουν μόνοι τους, αλλά οι αποκωδικοποιητές θέλουν επανασυντονισμό. Δηλαδή θα πρέπει το πρωί της Παρασκευής να κάνουν ένα αυτόματο συντονισμό στη συσκευή τους για να ξαναβρει τα αγαπημένα τους κανάλια. Εντάξει, θα τα ξαναπούμε. Λοιπόν, περίμενε τώρα να δούμε κάτι άλλο. Τηλεοράσεις που έχουν αγοραστεί μετά το 10, το πιθανότερο δεν χρειάζεται ούτε αποκωδικοποιητή ούτε τίποτα. Σωστά, οι τηλεοράσεις μετά το 10 έχουν μέσα τον αποκωδικοποιητή. Και πώς θα καταλάβει κάποιος αν τον έχουν μέσα ή αν έχει κάνει λάθος, πώς θα το καταλάβει αυτό? Καταρχήν, επειδή στην Θεσσαλονίκη ήδη παίζουμε 3 χρόνια ψηφιακά και μπορεί κάποιος να αγόρασε μια τηλεόραση και δεν ξέρει αν βλέπει ψηφιακά ή αναλογικά. Όταν αλλάζει κανάλια κάποιος στην τηλεόρασή του, όταν βλέπει κάτω, δεξιά, αριστερά, τέλος πάντων κάπου μέσα στη τηλεόραση να του λέει ποιο κανάλι βλέπει. Ο λεγόμενος ηλεκτρονικός οδηγός προγράμματος είναι ψηφιακό αυτό που. Αυτό είναι ψηφιακό. Αν βλέπει Μέγκα και Γειτονία Μέγκα. Όχι το δικό μας που λέει κοινωνία ώρα Μέγκα. Τη τηλεόραση. Βγαίνει μια μπάρα τη τηλεόραση και όταν αλλάζει κανάλι σου λέει τι παίζει. Αυτό είναι το ηλεκτρονικό οδηγός προγράμματος. Αυτό σημαίνει ότι είναι ψηφιακό. Με το ψηφιακό κανάλι θα έχει καλύτερη ποιότητα. Σαφώς έχει καλύτερη ποιότητα. Δηλαδή αυτά τα τρόφιμα τώρα που έχουν εκεί κάτω από την Πελοπόννησο.